Το Αρτέμιο Φράγκη άνοιξε τις πόρτες του για να υποδεχθεί 25.000 φίλους της Φιωρεντίνα και 50 ηρωικούς του Άρη. Η Βιόλα μετά το βραχνά των στημένων αγώνων και αφού έμαθαν τα ευχάριστα από τα δικαστήρια για παραμονή στην πρώτη κατηγορία του Ιταλικού ποδοσφαίρου, αντιμετώπισαν τους Θεσσαλονικείς. Κορυφαίος για τους γηπεδούχους ο Ρουμάνος Άντριαν Μούτου, που είχε αρχικά καλή ευκαιρία με σουτ πάνω από τα δοκάρια του Χαλκιά. Ο Έλληνας πορτιέρο ανησύχησε για πρώτη φορά, ενώ στην αδεπίδεση, ο Χαβίτο Άγκυπης Ματάρης δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα στην καρδιά της αντίπαλης άμυνας. Ο Ριγανό είχε την ευκαιρία για να ανοίξει το σκορ έπειτα από σέντρα του Πασκουάλ, κάτι ωστόσο που συνέβη στο 28, όταν ο Μούτου, με εξαιρετική ενέργεια, έστειλε την μπάλα στην αριστερή γωνία του Χαλκιά. Οι Κίτρινοι προσπάθησαν με μακρινό, πλην όμως άστοχο σου την Γκαρσία να ισοφαρίσουν για να πιέσουν ιδιαίτερα στο πρώτο 20 λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Νασιμέντο με μακρινό σουτ απείλησε τον Φρέι, ενώ ο Βραζιλιάνος ήταν και πάλι αποδέκτης συνδυασμένης ενέργειας από αριστερά. Το σουτ που επιχείρησε όμως βρήκε στο σώμα μηνωμένο και απομακρύνθηκε. Ο Άρης έδειξε ανεβασμένος και σε κόρνερ του Πάουλο Κώστα, αλλά ο Παπαδόπουλος δεν κατάφερε να το εκμεταλλευτεί. Η νέα σέντρα αυτή τη φορά από τα δεξιά, από τα πόδια του ιδιαίτερα ενεργητικού Τούτα, σταμάτησε από τον Λόμποτ, για να επανέλθει συνέχεια ο Μούτου και με έξυπνο φάουλ να στείλει για δεύτερη φορά την μπάλα στα δίχτυα του Άρη, αυτή τη φορά έχοντας αντίπαλο κάτω από τα δοκάρια του Καρατζουβαλή, ο οποίος εκτίμησε λαθασμένα. Ο Άρης στο 64 έμεινε με 10, καθώς ο Κουλουχέρης έπεσε άγαρμα στα πόδια αντιπάλου και ο διαιτητής τον έστειλε απευθείας στα αποδυτήρια παρά τις διαμαρτυρίες των Κιτρίνων. Στη συνέχεια, οι γηπεδούχοι πίεσαν εκ νέου με τον Ρετσινάλντο, την ώρα που οι αλλαγές ήταν μαζικές τόσο από τους Ιταλούς όσο και από τον Γκιγέρμο Όγιος. Ο Άρης θα μπορούσε να μειώσει όταν μετά από φάουλ του Κύπριου Μαραγκού, Γκουγουλιάς και Παπαδόπουλος δεν μπόρεσαν να εκμεταλλευτούν το αμυντικό λάθος, μιας και η μπάλα είχε περάσει πίσω από την Ιταλική άμυνα. Η τελευταία φάση του αγώνα έγινε από τη Φιωρεντίνα με τον Γιόργενσεν να μην προλαβαίνει την μπάλα μπροστά από την εστία του Άρη, ο οποίος πάντως ικανοποίησε τον Αργεντινό προπονητή του. Ρωτήσαμε πράγματι τον τεχνικό του Άρη αν ισχύει αυτή η πρόταση από την μεγάλη αργεντινική ομάδα. Μας είπε ότι δεν υπάρχει θέμα, ότι για τον ίδιο η ουσία είναι ο Άρης, η ομάδα την ο Άρης, έχει συμβόλαιο με την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Μας είπε χαρακτηριστικά ότι έχω ξεκινήσει μια προσπάθεια εδώ μαζί με τους ποδοσφαιριστές μου και δεν πρόκειται να την αφήσω στην μέση. Σίγουρα μια πρόταση από την Boca Juniors είναι ιδιαίτερα τιμητική, πόσο μάλλον για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει δουλέψει για πάρα πολλά χρόνια εκεί ως ποδοσφαιριστής. Μας είπε ότι ήταν αρχηγός στην Boca για 5 χρόνια και σίγουρα είναι τιμή για τον ίδιο αν τον θέλει να πάει στην Αργεντινή για να αναλάβει την Boca Juniors, αλλά επανέλαβε ότι δεδομένη χρονική στιγμή δεν τίθεται θέμα, δεν υπάρχει θέμα και ο ίδιος ανήκει στον Άρη και θα συνεχίσει να δουλεύει στον Άρη. Ο κύριος Όγιος μας είπε χαρακτηριστικά μετά το τέλος του παιχνιδιού ότι έμεινε ευχαριστημένος από τους ποδοσφαιριστές του. Σίγουρα είπε ότι χρειαζόμαστε πολλή δουλειά ακόμα, ότι αγωνιστήκαμε κοντά σε μια μεγάλη ομάδα όπως η Φιωρεντίνα. Είναι χαρακτηριστικό, μάλιστα μας είπε ότι το μπάτζετ της Φιωρεντίνα είναι 100 εκατομμύρια ευρώ. Αντιλαμβάνεται ο καθένας τη διαφορά στο μέγεθος ανάμεσα στις δύο ομάδες. Ωστόσο, ειδικά για το 20 λεπτό, το 45 μέχρι το 65, σημείωσε ο Αργεντίνος ότι ήταν απόλυτα ικανοποιημένος και αν συνεχίσει η ομάδα σε αυτούς τους ρυθμούς, σίγουρα θα παρουσιάσει ένα πρόσωπο το οποίο και στον κόσμο θα αρέσει, αλλά και ο ίδιος, αλλά και οι παίκτες που θα χαίρονται το ποδόσφαιρο. Ο Όγιος, ο οποίος σίγουρα κάπως είδε την ομάδα φοβισμένη στο πρώτο ημίχρονο, δικαιολόγησε όμως τους παίκτες του, είπε ότι αγωνίζονταν μπροστά σε πάρα πολύ κόσμο για πρώτη φορά σε ένα τόσο σπουδαίο διεθνές φιλικό παιχνίδι. Από την άλλη πλευρά η Φιωρεντίνα σημείωσε ότι έπαιζε και για να ικανοποιήσει τον κόσμο, με δεδομένο ότι το όλο παιχνίδι μετατράπηκε σε μια φιέστα για την παραμονή της Φιωρεντίνα στην κατηγορία, την μεγάλη κατηγορία της Ιταλίας, στο καμπιονάτο. Η αποστολή επιστρέφει περίπου στις 12:20 αύριο το βράδυ και ο Όγιος σίγουρα χάρηκε το γεγονός ότι τελικά έμεινε παραπάνω μέρες εδώ στην Όρτσια, 20 συνολικά. Φυσιολογικά θα έπρεπε να μείνει 14 μέρες, 15 η ομάδα, αλλά το γεγονός ότι έκανε αρκετές μεταγραφές ικανοποίησε τον Όγιος, το γεγονός ότι έμεινε παραπάνω ημέρες και μπορούσε να δουλέψει περισσότερο με τους παίκτες του. Το ρωτήσαμε αναφορικά με το στάδιο της προετοιμασίας, είπε ότι σίγουρα θέλει πολλά πράγματα να περάσει προς ποδοσφαιριστές. Υπάρχουν πολλοί νέοι παίκτες, υπάρχει και ένας νέος προπονητής μας, είπε, που θέλει να περάσει δική του φιλοσοφία στην ομάδα. Γι' αυτό χρειάζεται χρόνος και γι' αυτό η δουλειά θα συνεχιστεί και στην Θεσσαλονίκη. Βέβαια, στη Θεσσαλονίκη θα υπάρχουν και τα φιλικά παιχνίδια τα οποία θα μπορούν να παρακολουθήσουν οι φίλοι του Άρη, αρχίζει ενωμένης από το σπουδαίο φιλικό παιχνίδι κοντά στην West Ham στις 4 του Αυγούστου.